Καλησπέρα σε όλους. Θα δούμε γρήγορα ένα πειραματάκι, μια δοκιμούλα, χάρη σε μια ερώτηση που έκανε ένας φίλος του καναλιού για το αν μια παράλληλη αντίσταση σε έναν πυκνοτή επηρεάζει το ESR. Ένας άλλος φίλος απάντησε ότι ένας παράλληλος πυκνοτής με τον υποδιερεύνηση θα επηρεάσει το ESR, ενώ και μια παράλληλη αντίσταση θα επηρεάσει έναν μικρή. Αυτό που θα δούμε τώρα εδώ, όντως είναι σωστά και τα δύο. Βέβαια, ο παράλληλος πυκνοτής επηρεάζει τη μέτρηση του ESR και της χωρητικότητας, την οποία δεν μετράμε πάνω στην πλακέτα ποτέ. Το συγκεκριμένο οργανάκι μετράει ESR πάνω στην πλακέτα των πυκνοτών και αν είναι παράλληλα θα μετρήσει το σύνολο του ESR από όλους τους πυκνοτές. Εάν έχουμε λοιπόν πυκνοτές παράλληλα, ενδείκνυται να τους βγάλουμε να τους μετρήσουμε. Πάμε να δούμε τώρα πού επηρεάζει για να το έχετε υπόψη σας. Επηρεάζει λοιπόν και πάμε να δούμε. Έχουμε δύο αντιστάσεις εδώ, 0,15 ohm. Πάμε να δούμε ένα μεγάλο πυκνοτή, 2.200 στα 16. Πάμε να δούμε ποιο είναι το ESR του. Οι πυκνοτές αυτοί δεν έχουν χρησιμοποιηθεί σε κύκλωμα. Okay. 0,05 ohm. Okay. Πάμε να τον βάλουμε παράλληλα με την αντίσταση 0,15. Και οι δύο εδώ είναι 0,15. Να τις δούμε. Γιατί το οργανό μας μετράει και τόσο χαμηλή αντίσταση. 0,15. 0,16. Οκ. Η κεραμική είναι λιγότερο ακριβής. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε τον πυκνοτή παράλληλα με την αντίσταση. Πάρα πολύ ωραία. Και πάμε να τον μετρήσουμε. Να δούμε. 0,05 αν θυμάμαι καλά ήταν. Πάμε να δούμε τι θα δούμε. Βλέπουμε λοιπόν ότι σε ένα μεγάλη χωρητικότητα πυκνοτή η αντίσταση, όσο χαμηλή κι αν είναι 0,15 εδώ, δεν επηρέασε το ESR. Okay. Γιατί τι είναι το ESR, και αυτό πρέπει να καταλάβουμε, είναι η εσωτερική αντίσταση που παρουσιάζει ο πυκνοτής σε συγκεκριμένη συχνότητα που λειτουργεί. Δεν είναι απλά μια ομική αντίσταση. Αυτό βέβαια τώρα εδώ συνέβη με τον μεγάλο σε χωρητικότητα πυκνοτή. Πάμε να δούμε με έναν σε μικρή χωρητικότητα και θα πάρουμε έναν εδώ 4,7 μικροφαράντ. Να δούμε το ESR του ποιο είναι. 1,89. Πάμε να τον βάλουμε στη 0,15. 1,89 το είδατε. Επηρέασε. Okay. Δεν θα το λύσουμε με τον νόμο του ohm παράλληλες αντιστάσεις, γιατί είπαμε η ESR δεν είναι μια κοινή ομική αντίσταση. Είναι μια συγκεκριμένη τιμή εσωτερικής αντίστασης που παρουσιάζει ο πυκνοτής σε μια συγκεκριμένη δεδομένη συχνότητα. Άρα λοιπόν εδώ βλέπουμε ότι όντως επηρεάζει ανάλογα τη χωρητικότητα του πυκνοτή, και αυτό είναι που πρέπει να μας οδηγήσει, εάν απαιτείται να μετρήσουμε γρήγορα πυκνοτή πάνω στο κύκλωμα, να δούμε με τι συνδέεται, πώς συνδέεται και τι έχει στους πόλους του, και αν θέλουμε σοβαρή μέτρηση πρέπει να τον βγάλουμε από το κύκλωμα και να τον μετρήσουμε. Πάμε να δούμε τώρα τι κάνει σε έναν πυκνοτή 100 μικροφαράντ. Ούτε μεγάλος ούτε μικρός. Τι ESR έχουμε? 0,52. Πάμε να δούμε τι ESR θα έχουμε όταν τον βάλουμε παράλληλα με την αντίσταση. 0,22. Φυσικά και επηρέασε. Πάμε να δούμε τώρα ένα πυκνοτή ο οποίος είναι στο 1 μικροφαράντ. Αυτός έχει σχετικά υψηλό ESR, φυσιολογικά υψηλό ESR. Στα 50 βολτ. 3,5 ohm, 1 μικροφαράντ στα 50 βολτ. 1 μικροφαράντ στα 50 βολτ. Πάμε να δούμε τι θα μας δείξει με την 0,15 παράλληλη αντίσταση.
επηρεάζει. Πολύ ωραία η ερώτηση λοιπόν του φίλου, ωραία η απάντηση και του άλλου φίλου από κάτω, και εμείς προσπαθήσαμε να κάνουμε εικόνα και τις δύο, και την ερώτηση και την απάντηση. Άρα, εάν απαιτείται να κάνω μέτρηση μέσα στο κύκλωμα, χρησιμοποιώ πάντα ειδικό όργανο και ανάλογα την εμπειρία που έχω, τον έλεγχο που έχω κάνει και ανάλογα τι ψάχνω, μπορώ να ξέρω αν αυτό που βλέπω και παίρνω ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα ή όχι. Αν δεν είμαι σίγουρος, τότε βγάζω το εξάρτημα, βγάζω το πυκνοτή επάνω από την πλακέτα και τον μετράω. Να δούμε τώρα ένα τελευταίο, ένα πυκνοτή 470 μικροφαράντ στα 63 βολτ. 470 στα 63 μου λέει εδώ ο κατασκευαστής του οργάνου ότι πρέπει να έχει περίπου μια normal, η ESR είναι 0,25 ohm. Όλα αυτά, να ξέρετε, είναι σχετικά. Πολύ καλός. Δεν έχει δουλέψει και ποτέ του. 0,05 ohm. Πάμε να δούμε τι θα κάνει τώρα σε μια παράλληλη, με την παράλληλη αντίσταση στους πόλους του. Πόσο θα επηρεαστεί? 0,05 ohm. Δεν επηρεάστηκε και πολύ αυτός. Άρα λοιπόν εντάχει και πρακτικά, έτσι, πρακτικά τεχνικά, γιατί δεν κάνω μάθημα στο κανάλι μου, λεπτομέρειες και βαθιά γνώση μπορείτε να βρείτε και να διαβάσετε παντού. Λοιπόν, πρακτικά λοιπόν βλέπουμε ότι ένας πυκνοτής υψηλής χωρητικότητας δεν θα επηρεαστεί από κάτι παράλληλο με τους πόλους του, είτε αυτό είναι αντίσταση ή άλλο εξάρτημα. Ένας όμως μικρός πυκνοτής χαμηλής χωρητικότητας, ο οποίος από την κατασκευή του έχει ένα σχετικά υψηλό ESR, γιατί αν έχω 0 παράδειγμα σε έναν πυκνοτή 1000 μικροφαράντ, που στα 63 βολτ έχω 0,13 ohm, 0,12 ohm, εκεί αν έχω 3 ohm σημαίνει έχω πρόβλημα. Έτσι. Άρα λοιπόν καταλήγουμε, έχοντας κάνει εικόνα αυτά που έγραψαν οι δύο φίλοι, ότι ναι, επηρεάζεται, τα πάντα μπορούν να επηρεαστούν. Ο καλύτερος τρόπος είναι να αφαιρέσουμε τους πυκνοτές από πάνω. Αφού όμως έχουμε καταλήξει ότι μπορεί το πρόβλημα να οφείλεται σε πυκνοτές, έτσι, δεν είναι λόγος με το που ακούω τροφοδοτικό ή κάτι άλλο να αρχίσω να πετάω πυκνοτές. Έτσι. Όλα θέλουν τις μετρήσεις τους ώσπου να καταλήξω κάπου. Πολύ γρήγορα βέβαια μπορώ να κάνω έναν έλεγχο πάνω στην πλακέτα. Εγώ προσωπικά τον κάνω μόνο σε πυκνοτές υψηλής χωρητικότητας, σε τροφοδοτικό, οι οποίοι όταν την ακούνε έχουν χαμηλό ESR και όταν την ακούνε, ακόμα και αν είναι παράλληλα, το ESR εκτινάσεται, μόνο και μόνο για ένα μπούσουλα. Έτσι. Δεν πάω να αλλάξω τίποτε εάν δεν καταλήξω συγκεκριμένα σε αυτό. Κάνω μια σειρά από μετρήσεις, τσεκάρω και μετά αρχίζω και ξανασκέφτομαι, ξαναεπαναλαμβάνω. Αυτό αμφισβητούμε. Αυτό το προτείνω σε όλους. Αυτοαμφισβήτηση. Ακόμα και αν είσαι σίγουρος, ξανακοίταξέ το. Δεν χαλάει η υπόλοιψη κανενός. Δεν είναι κακό. Έτσι. Ξαναδιπλοτσεκάρισέ το, ξαναμελέτησέ το μέχρι να καταλήξεις εκεί. Αυτό ήθελα να κάνω. Ευχαριστώ τους φίλους για τα ερωτήματα και τις απαντήσεις. Πιστεύω ότι κατάφερα να κάνω εικόνα αυτά που ρώτησε ο φίλος και απάντησε ο άλλος φίλος. Η εικόνα πολλές φορές βοηθάει πάρα πολύ. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Αυτό είναι το οργανάκι που είναι εξαιρετικό. Και στο επανειδήν. Γεια σας.